από τη συλλογή διηγημάτων του Φιλολογικού Ομίλου Ελλάδος, Πατησίων και Βεραντζέρου Γωνία, Αθήνα, 1960-1970. Κωνσταντίνος Λίχνος. Καλή δύναμη σε μας. Αφιερωμένο στη μνήμη του Φώτη Κάπα Γεωργιάδη. Γενάρης του 1967, απόγευμα Κυριακής, μια στιγμή αφότου ήχησε ο πέμπτος χτύπος της καμπάνας του Αγίου Σπυρίδωνα και έχει ξεσπάσει μια βροχή τόσο ορμητική που αν περπατούσες τώρα στον δρόμο δεν θα έβρισκες που να σταθείς δίχως να γίνεις μουσκίδι. Στις φτωχοσυνοικίες του κάτω Εγάλεο οι δρόμοι έχουν ερημώσει και τα παιδιά που έπαιζαν δίπλα στις βιοτεχνίες στην αλάνα της οδού Δάβλειας με τα ρούχα τους μουσκεμένα τρέχουν να φτάσουν στα σπίτια τους, οι εξώπορτες των οποίων κλείνουν σφαλιστά η μια μετά την άλλη. Από τη γειτονιά του Αγίου Σπυρίδωνα μέχρι τη συνοικία Σωτηράκη, οι στάλες του νερού, χοντρές και βαριές, πέφτουν κατακόρυφα με τόση ταχύτητα που οι ξυλόφτιαχτες σκεπές των χαμόσπιτων και τα τσίγκινα σκέπαστρα στα μπαλκόνια κροτούν, λες και ρίχνονται επάνω τους σκοτρώνες. Στο τμήμα της Θηβών, μπροστά από την εκκλησία του Αγίου Σπυρίδωνα και από την οδό Παλαιάς Καβάλας, από το ύψος της Λεωφόρου Αθηνών μέχρι τον Κηφισό και το Γεφυράκι, που ενώνει τις όχθες του ρέματος, το νερό έχει πλημμυρίσει τους δρόμους και τα σοκάκια. Ενώ στους μικρούς χωμάτινους πεζόδρομους που τέμνουν την Καβάλας από τα δεξιά, στα χαμηλά σπίτια των Ασσύριων προσφύγων, μερικές μαυροντημένες γυναίκες, έχοντας τα ρούχα τους ακόμη απλωμένα σε σύρματα στις αυλές, βαδίζουν βιαστικά να τα μαζέψουν, πατώντας ξυπόλυτες πάνω στο χωμάτινο μονοπάτι που εκτείνεται από την εξώθυρα του σπιτιού τους μέχρι το πλισταριό, με την ορατότητα να είναι περιορισμένη λόγω της νεροποντής και τις λιγοστές λάμπες του Δήμου να παραμένουν σβηστές. Βορειοδυτικά από την Αλάνα, όπου στείνεται κάθε Κυριακή η ζωοπανήγυρη, μετά τη συμβολή των οδών Προύσης και Παλαιάς Καβάλας, πέναντι από τον προσκυνηματικό ναό της Παναγίας, βρίσκεται διόροφη οικία με τον αριθμό 8, επί του οδού Δαβάκη. Πίσω από την ξύλινη εξώθυρά της, φθαρμένη και ξεβαμένη, ανασηκωμένη μισή σπιθαμή πάνω από το ύψος του πεζοδρομίου, με το κάσωμά της να στηρίζεται σε μαρμάρινο κεφαλόσκαλο, ακριβώς εμπρός σου, αφού του εισέλθεις στο κτίριο, σε απόσταση μόλις 2 μέτρων, υπάρχει μια φαρδιά εσωτερική σκάλα από ατόφιο ξύλο δριός, στερεωμένη στον αριστερό τοίχο, δίχως προστατευτικές κλείδες στη δεξιά της πλευρά και υποστηλωμένη με πλανισμένα μαδέρια, καρφωμένα στο πάτωμα που συνδέει το ισόγειο με τον πρώτο όροφο. Απέναντί της, στα δεξιά, βρίσκεται η καφετιά εξώθυρα του ισόγειου διαμερίσματος, με ένα κυλινδρικό μπρούτζινο πόμολο στο μέσον της, μαυρισμένο από τη χρήση, και στα αριστερά αυτής, αγγιχτά στο κάσωμα, μια κεραμική γλάστρα με κόκκινα γεράνια, που το ύψος του φτάνει ως την κλειδαρότρυπα της πόρτας. Μόλις ανέβεις στα πλατήκορφα σκαλοπάτια και στρίψεις δεξιά, εκτείνεται ένας επιμήκης διάδρομος με φάρδος λιγότερο του 1 μέτρου, κατασκευασμένος από λαξεμένα δρύινα δοκάρια, μπηγμένα ανά 10 πόντους σε κόγχες του τοίχου, επάνω στα οποία είναι καρφωμένες τετράγωνες τάβλες πεύκου. Βαδίζοντας 3 μέτρα προς τα ανατολικά, πλάι στον σοβατισμένο και άβαφο τοίχο, γεμάτο με τριχοειδείς ρογμές, φτάνεις στην εξώπορτα του μοναδικού διαμερίσματος του πρώτου ορόφου. Στο εσωτερικό του, παράλληλα στην εξώθυρα και ακουμπισμένο στη μεσοτυχία, βλέπεις ένα ημίδιπλο κρεβάτι, στρωμένο με χακί παπλωματοθήκη, αριστερά από το ξύλινο ποδαρικό του οποίου υπάρχει μια μεσόπορτα με φεγγίτη που οδηγεί στο κουζινάκι και το μπάνιο. Από την άλλη πλευρά, πλάι στο κεφαλάρι του κρεβατιού, είναι τοποθετημένο ένα σκουρόχρωμο, πολυκαιρισμένο γραφείο, επάνω στην επιφάνεια του οποίου βρίσκονται μια στίβα από βιβλία και μερικές ανάκατες προκηρύξεις. Ακριβώς εμπρός του υπάρχει μια ξύλινη καρέκλα με κάθισμα ψάθας και από πάνω του ένα στενόμακρο παράθυρο δίχως παντζούρια με λευκά τζαμιλίκια και τετράγωνα ξύλινα πλαίσια να στηρίζουν τα τζάμια. Κάθομαι στην ξύλινη καρέκλα του γραφείου, έχοντας τη δεξιά φτέρνα ανασηκωμένη και κουνώντας την νευρικά πάνω κάτω,
στηρίζοντας το πόδι στις άκρες των δακτύλων. Στρέφω το βλέμμα στο θολωμένο τζάμι του παραθύρου και κοιτώ προς τα έξω, παρατηρώντας τη βροχή και ακούγοντας τον θόρυβο που προκαλεί η πτώση του νερού πάνω στις πλάκες των σπιτιών και τις απέναντι κεραμοσκεπές. Ο αγώνας του δεξιού χεριού είναι λυγισμένος και έχοντας τον πύχη παράλληλα με το μυρό, ακουμπώ την ανοιχτή παλάμη στην άκρη της επιφάνειας του γραφείου εμπρός μου. «Πολύ βροχή», μουρμουρίζω σιγαλόφωνα και πιέζοντας τον καρπό επάνω στην τραχιά επιφάνεια, βάζω δύναμη στους μειώνες των μυρών και σηκώνομαι ορθώς. Σπρώχνω το μπροστινό πόδι της καρέκλας, αγγίζοντάς το με την αριστερή φτέρνα, οθώντας το μερικά εκατοστά κατά πίσω, κάνω 2 πλάγια βήματα προς τα δεξιά. Αμέσως στρέφω το κορμί 180 μοίρες, αντικρίζω τον τοίχο απέναντί μου και κινούμαι παραλλήλως του κρεβατιού προς το μέρος του, νιώθοντας τις σανίδες του πατώματος να βαθαίνουν κάτω από τα πέλματά μου και ακούγοντας τες να τρίζουν. Σηκώνω τον δεξιό βραχίωνα στο ύψος του ώμου, τεντώνω τον πύχη και με τον δείκτη πιέζω τον ηλεκτρικό διακόπτη για να ανάψω το φως. Το μέρος φωτίστηκε τόσο από τον κρεμαστό λαμπτήρα της οροφής, που αν κοιτούσες τώρα από το δίφυλο παράθυρο προς τα έξω, θα νόμιζες πως είχε νυχτώσει για τα καλά. Στα θολωμένα τζάμια κυλούσε διαρκώς νερό, καθώς βαριές σταγόνες βροχής συνέχιζαν να πέφτουν στο στέγαστρο και, περνώντας από εγκοπές και χαραμάδες, να ρέουν ταχύτατα στην εξωτερική πλευρά του τοίχου, μέχρι που έφταναν στο ξύλινο πανοκάσι του παραθύρου. Η κλειστή μεσόπορτα που οδηγούσε στην κουζίνα και το μπάνιο του διαμερίσματος παλώνταν ελαφρώς προς πίσω από τον αγέρα, προκαλώντας έναν επαναλαμβανόμενο κρότο κάθε φορά που χτυπούσε πάνω στο σκληρό κάσωμα. Πέρα από τον περιοδικό γδούπο της πόρτας και τον θόρυβο της βροχής, δεν θα μπορούσες να ακούσεις κάποιον άλλον ήχο. Ενώ οι μόνες οσμές που πλανιόνταν στο χώρο ήταν η μυρωδιά της κλεισούρας και της νοτισμένης μουσαμαδιάς που ξεκολούσε από τους τοίχους. Όρθιος, όπως στεκόμουν στα 2 πόδια, αντικριστά στον τοίχο, κατέβασα αργά το χέρι ώσπου να ευθυγραμμιστεί με το σώμα μου και ανασηκώνοντας να αλλάξει τα πέλματα, πρώτα το ζερβό κι ύστερα το δεξί, έκανα μισή περιστροφή προς τα αριστερά και ξεκίνησα να βαδίζω, πλησιάζοντας το παράθυρο. Περνώντας πλάι από το γραφείο, κοντοστέκομαι με το πρόσωπο να απέχει μια σπιθαμή από το αριστερό τζαμιλίκι. Γέρνω τον αυχένα εμπρός και ακουμπώ το μέτωπό μου στο τζάμι. Νιώθω το γυαλί κρύο να ταρακουνιέται από τις σταλαγματιές που το χτυπούν. Τα χνότα της ανάσας μου το θολώνουν, αλλά συνεχίζω να κοιτώ προς τον δρόμο, εμπρός από την είσοδο του κτηρίου, και διακρίνω στο απέναντι πεζοδρόμιο τον φανοστάτη να έχει ανάψει. Υψώνω το δεξί χέρι, λυγίζω τον αγώνα, φέρνω την παλάμη προς το τζάμι και κινώντας κυκλικά και αριστερόστροφα τα ακροδάχτυλα, σφουγγίζω τους υδρατμούς. Καθώς η ορατότητά μου βελτιώνεται, παρατηρώ το βρόχινο νερό να ρέει στην άσφαλτο και τα πλακόστρωτα πεζοδρόμια, δημιουργώντας μικρές εστίες όπου συναντά θουλώματα και λακκούβες, και να γυαλίζει ανακλώντας το φως των φαναριών. Μια μαυροντημένη γυναίκα με μακριά πλεχτή φούστα, βρεγμένη μέχρι τα γόνατα, εξέρχεται από το απέναντι σοκάκι, κρατώντας επάνω από την κεφαλή της μια σκουρόχρωμη ομπρέλα. Προσπερνά τον προσκυνηματικό ναό της Παναγίας, άξιον εστί, στρίβει αριστερά, βαδίζει μερικά μέτρα στο πεζοδρόμιο επί της οδού Δαβάκη κι ύστερα διασχίζει τον δρόμο και κοντοστέκεται εμπρός από την κατοικία με το νούμερο 8. Σταματημένη πάνω στο κράσπεδο του πεζοδρομίου, ανασηκώνει τα πέλματά της μερικά εκατοστά από το έδαφος, λυγίζοντας το γόνατο πότε τόνα και πότε τάλο, για να μην γεμίζουν με νερό τα χαμηλοτάκουνα υφαντά της παπούτσια. Βλέποντας την κοπέλα να κοντοστέκεται κάτω από το παράθυρί μου, αναφωνώ «Ήρθε» και ισώνοντας απότομα τον κορμό και τον αυχένα, περιστρέφω το σώμα 90 μοίρες προς τα δεξιά και κατευθύνομαι με γρήγορο βηματισμό προς την εξώπορτα. Τίνω τον δεξί βραχίωνα και αδράχνω με τη χούφτα το πόμολο, το στρέφω προς τα χάμου, ανοίγω την πόρτα, τραβώντας την προς το μέρος μου,
και με άνοιγμα του βήματος ανάμεσα στο δεξί και το αριστερό, τουλάχιστον 1 μέτρο, βγαίνω στον διάδρομο. Κάνω μερικά βιαστικά βήματα προς τη σκάλα, στρίβω τον κορμό 90 μοίρες προς τα αριστερά, λυγίζω το δεξί γόνατο, μετακινώ το πέλμα 2 σπιθαμές προς τα εμπρός, στηριζόμενος στο αριστερό πόδι, και οδώντας το κορμί μου εμπρός, πατώ στο πρώτο σκαλοπάτι και αρχίζω να κατεβαίνω τη σκάλα. Φτάνω στο ισόγειο και έπειτα από μερικά βήματα ακόμη, κοντοστέκομαι πίσω από τη μανταλωμένη εξώθυρα. Τεντώνω το χέρι στο ύψος του ώμου, τραβώ τον σύρτη της πόρτας προς τα δεξιά με τον αντίχειρα και την ανοίγω διάπλατα, σπρώχνοντας την προς τα έξω. Εμπρός μου, σε απόσταση 2 μέτρων, στέκεται η γυναίκα με την ομπρέλα, έχοντας την πλάτη γυρισμένη στο μέρος μου. «Άννα», ψελίζω, μα τη βλέπω να στέκει ακίνητη. Κάνω ένα βήμα προς το μέρος της, μερικές σταγόνες βροχής πέφτουν στην κορφή της κεφαλής μου, ξεροκαταπίνω το σάλιο και φωνάζω το όνομά της ξανά. Και εκείνη γυρίζει το κορμί προς τη μεριά μου και με κοιτάζει κατευθείαν στα μάτια, με το στόμα μισάνοιχτο. «Πάμε μέσα, Άννα. Μη στεκόμαστε στη βροχή», της λέω, παραμερίζοντας προς τα δεξιά με ένα πλάγιο βήμα για να μη στέκομαι μπροστά στην είσοδο. Και λυγίζοντας τον αριστερό αγκώνα, δείχνω με την ανοιχτή παλάμη τη σκάλα που οδηγεί στο διαμέρισμα. Παραμένοντας αμίλητη, γέρνει την ομπρέλα της 45 μοίρες προς το έδαφος, την κλείνει αναδιπλώνοντας τον ακτινωτό μηχανισμό που στηρίζει το ύφασμα με το αριστερό χέρι και περνάει το κατόφλι του σπιτιού. Κάνω μερικά βήματα ακολουθώντας την και μόλις εισέρχομαι στο κτίριο, κλείνω την εξώπορτα σπρώχνοντας την με τα ακροδάκτυλα του δεξιού χεριού. Κοντοστέκομαι με τα πόδια στην ίδια απόσταση, το ένα δίπλα στ' άλλο, ενώ εκείνη κάνει μισή περιστροφή και μ' αντικρίζει. Σηκώνω το δεξί χέρι και παίρνω την ομπρέλα από το χέρι της, αδράχνοντας τη χειρολαβή. Τεντώνω τον αγώνα, λυγίζω ελαφρώς τα γόνατα, ακουμπώ τη μεταλλική ακμή της ομπρέλας στο πάτωμα και σπρώχνω αδύναμα τη χειρολαβή, ώστε να σταθεί στη γωνία του τοίχου. Την κοιτάζω κατάματα. «Μόνη σου ήρθες? Ο Ηλίας?» «Ο Ηλίας δεν θα έρθει», μου απαντά και σηκώνει το δεξί της χέρι, λυγίζοντας τον αγώνα, το φέρνει κοντά στο αριστερό της στήθος και αδράχνει με τη χούφτα τη δερμάτινη τσάντα που κρατούσε παραμάσχαλα. «Του συνέβη κάτι?» τη ρωτώ απορριμμένος. «Θα σου τα πω», αποκρίθηκε ψιθυριστά και ευθύς κατέβασε το δεξί της χέρι κρατώντας την τσάντα από το λουρί, προσθέτοντας «Καλύτερα πάμε στο σπίτι να μιλήσουμε». Έκανα ένα νεύμα, ανασηκώνοντας την κεφαλή, δείχνοντας τον απάνω όροφο. Την προσπέρασα με ένα μεγάλο βήμα και άρχισα να ανεβαίνω τη σκάλα, ακούγοντας την να μ' ακολουθεί. Φτάνοντας στον διάδρομο, στρέφω το κορμί δεξιά και βηματίζω γοργά, προσεγγίζοντας την πόρτα του διαμερίσματός μου που είχε μείνει ορθάνυχτη. Περνώ στο εσωτερικό, κάνω ένα πλάγιο βήμα προς τα δεξιά, γυρνώ λαιμό και κεφάλι προς την είσοδο και αφού βλέπω την Άννα να εισέρχεται στο διαμέρισμα κοιτώντας το ταβάνι, σηκώνω το αριστερό χέρι στο ύψος του στέρνου και σπρώχνω με την παλάμη την πόρτα για να κλείσει. Πατώντας επάνω στις ξεχαρβαλωμένες σανίδες του πατώματος, κάνω μερικά βήματα προς το γραφείο και κοντοστέκομαι. Λυγίζω τον δεξί αγκώνα φέρνοντας τον πύχη παράλληλα με το δάπεδο. Περνώ την παλάμη κάτω από την καμπυλωτή πλάτη της καρέκλας, πιέζω τον καρπό μου πάνω στο ξύλο, τραβώ τον βραχίωνα προς τα πλευρά, ανασηκώνοντας τα 2 μπροστινά ποδάρια της καρέκλας και τη σύρω στο μέσο του δωματίου, κάνοντας 2 βήματα προς τα πίσω. Ύστερα στρέφω το κορμί κατά 90 μοίρες προς τα αριστερά. Κάνω 2 βήματα εμπρός, περιστρέφω το κορμί γυρνώντας την πλάτη στο κρεβάτι, λυγίζω τα γόνατα και κάθομαι πάνω στο στρώμα, στηρίζοντας τις παλάμες τους μυρούς και ακούγοντας τον σύρματινο σουμιά να τρίζει, καθώς ταλαντώνεται πάνω κάτω. Η Άννα βάδισε προς το μέρος μου, έκανε ένα κοφτό πλάγιο βήμα δεξιά για να σταθεί μπροστά στην καρέκλα, λύγησε τα γόνατα και κάθισε.
Ύστερα έγειρε λίγο την πλάτη προς τα κάτω, τέντωξε το δεξί χέρι και αναπόθεσε τη δερμάτινη τσάντα της στο πάτωμα. Καθώς χαμήλωσα το κεφάλι, στυλώνοντας τα μάτια στην τσάντα, ένωσε τις γάμπες μεταξύ τους, σέρνοντας τα αριστερό πέλμα προς το δεξί και ξερόβηξε 2 φορές. Ανάβλεψα κοιτώντας την κατά πρόσωπο και εκείνη ίσιοσε τον κορμό της, ακουμπώντας τον στιράχη της καρέκλας. Παραμένοντας σιωπηλός, παρατηρούσα πότε τα καστανά της μαλλιά και τις αντίθασες μπούκλες που κάλυπταν τμήμα από το χλωμόμετωπό της, πότε τα βαθιά μελένια μάτια της και πότε τα λεπτεπή λεπτά και αδύνατα δάχτυλα των χεριών της. «Το βρήκες εύκολα το σπίτι, Άννα?» τη ρώτησα, προφέροντας το όνομά της ψιθυριστά. «Το βρήκα», απάντησε εκείνη απότομα. «Άργησα επειδή νόμισα μ' ακολουθούσαν μόλις έφυγα από τα γραφεία και έκανα αργόσχολες βόλτες στα μαγαζιά, χαζεύοντας δίθεν βιτρίνες. Ο Φίλιππας που βρίσκεται? Παλιότερα με καθοδηγούσε εκείνος, αλλά έχω καιρό να μάθω νέα του». «Δεν σε ενημέρωσε ο Ηλίας?» με ρώτησε, απρόθυμη να απαντήσει. «Όχι, δεν τον ρώτησα και ποτέ βέβαια, μονάχα τα οργανωτικά συζητάω μαζί του. Ο Φίλιππας είχε περάσει πολλά, Γιώργη. Είχε δοκιμάσει εξορίες, φυλακές και φτώχεια μεγάλη», απάντησε αργόσυρτα η Άννα και αφού έκανε μια μικρή παύση, πήρε μια βαθιά ανάσα και συνέχισε. Το κορμί του λυγούσε χρόνο με τον χρόνο και τα Χριστούγεννα μας άφησε. Κρίμα, ήταν ο πιο έμπειρος από όλους μας. Είχε δεκαετίες στο εργατικό κίνημα. «Ναι, ήταν», μονολόγησε η Άννα κι ύστερα πρόσθεσε. «Δύναμη σε μας που συνεχάμε τον αγώνα». «Δύναμη σε μας», επανέλαβα μονότονα. «Ας περάσουμε στα οργανωτικά τώρα», είπε και έγειρε το κορμί της εμπρός. Έβαλε τα δάκτυλα του δεξιού χεριού μέσα στην τσάντα, την ψαχούλεψε και έβγαλε μερικές τυπωμένες σελίδες χαρτιού, σειραμένες μεταξύ τους στην αριστερή τους γωνία. Ύστερα ίσιοσε τον κορμό της, ανακάθεσε στην καρέκλα και έτεινε την παλάμη της προσφέροντάς μου τις σημειώσεις. Ξεφυσώντας, τεντώνω το δεξί μου χέρι, περιστρέφω τον καρπό ώστε η παλάμη να στραφεί προς τα πάνω, στηρίζομαι με το άλλο χέρι στην τραβέρσα του κρεβατιού, κάτω από τους μυρούς μου και αδράχνω τις τυπωμένες σελίδες. Εκείνη αργοσάλεψε αθόρυβα και με τα πέλματά της στερεωμένα στο πάτωμα έβαλε τις παλάμες της κάτω από το κάθισμα της καρέκλας και αφού ανασηκώθηκε στιγμιαία την έσυρε μισή σπιθαμή προς το μέρος μου, μέχρι οι γάμπες της να κουμπίσουν στα ξύλινα μπροσινά πόδια του επίπλου. Βασική μας προτεραιότητα οι βουλευτικές εκλογές που προκηρύχθηκαν για το τέλος του Μάη, είπε η Άννα με ύφος επίσημο και ευθύς αμέσως εξακολούθησε. Στην τελευταία συνεδρίαση που κάναμε διαβάσαμε την εγκύκλιο που έστειλε η ηγεσία σχετικά με τα καθήκοντα που μπαίνουν μπροστά μας εν ώψη των βουλευτικών εκλογών. Όσα πρέπει να γνωρίζεις βρίσκονται στις σημειώσεις που σου δώσα. Συντρόφισσα, να σε διακόψω μια στιγμή. Είμαστε σίγουροι πως θα γίνουν οι εκλογές? Τη ρώτησα, βλέποντάς την να σταματά προς στιγμή να μιλά, βγάζοντας τη γλώσσα έξω από τη στοματική της κοιλότητα και γλύφοντας τα χείλη που είχαν στεγνώσει από τα δεξιά προς τα αριστερά. Η ημερομηνία των εκλογών έχει οριστεί, σύντροφε. Οι εφημερίδες έχουν ήδη δημοσιεύσει τον εκλογικό νόμο και οι εκπρόσωποι των αστικών κομμάτων άρχισαν να πηγαινοέρχονται στα χωριά. Αυτό δεν σημαίνει πως θα πραγματοποιηθούν, είπα, τονίζοντας την τελευταία λέξη. Αυτό που έχει σημασία στην παρούσα συγκυρία, εξακολούθησε η Άννα, είναι να παλέψουμε για μια δυναμωμένη εδά στη Βουλή. Από τα κεντρικά θα βγάλουμε μερικά αντίτυπα της εγκυκλίου που σου έφερα και θα τα στείλουμε στους γραμματείς των περιοχών και στους υπευθύνους των χωριών για να διαβαστεί από όλους παντού. Συντρόφισσα, σε αυτή την υπόθεση όπως εξελίσσεται βλέπω μεγάλο σφάλμα. Από πριν έβλεπα λάθη δηλαδή, αλλά δεν είχα τολμήσει να μιλήσω με τα μέλη και να τα απογοητεύσω.
Σε σένα όμως μπορώ να τα πω. Σε ποια λάθη αναφέρεσαι, σύντροφε? Με ρώτησε με τόνο αυστηρό. Νομίζω πως η πολιτική κατάσταση είναι περισσότερο ρευστή από όσο έχει εκτιμήσει το κόμμα. Κάτι άσχημο μαγειρεύεται. Οι βουλευτές περνούν από τη μια παράταξη στην άλλη χωρίς συστολή. Οι αγοραπολισίες είναι τόσο φανερές που τις διατυμπανίζουν ακόμη και οι αστικές εφημερίδες. Όποιος προσφέρει τα περισσότερα χρήματα παίρνει και τους περισσότερους βουλευτές. Δεν αλλάζει κάτι με αυτό. Αυτές είναι πάγιες τακτικές του αστικού πολιτικού κόσμου. Τα καθήκοντά μας παραμένουν τα ίδια. Έσπευσε να με διακόψει και να διαφωνήσει μαζί μου, κουνώντας το αριστερό της πέλμα πάνω κάτω και χτυπώντας νευρικά το τακούνι του παπουτσιού της στο πάτωμα. Σ' όσα γίνονται όμως φαίνεται ξεκάθαρα πλέον ο ξένος δάκτυλος και πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Ιδάλλως θα αφαιρέσουν από τον λαό μας και τις λίγες δημοκρατικές ελευθερίες που του έχουν απομείνει. Πάντοτε είμαστε προσεκτικοί, σύντροφε, και πάντοτε για το καλό του λαού αγωνιζόμαστε. Σίγουρα, αλλά πρέπει να ζυγίσουμε την κατάσταση καλύτερα. Αυτό λέω μονάχα, είπα κάπως απολογητικά, και αφού έστριψα τον δεξιπύχη προς τα αριστερά, άφησα τις σημειώσεις επάνω στο χακί πάπλωμα του κρεβατιού. Συνέχιζα. Η συγκυρία είναι δύσκολη. Οι παρακρατικές οργανώσεις ξαναθέρκεψαν. Η αστυνομοκρατία έχει ενταθεί. Τα περισσότερα στελέχη μας είναι εξορία ή φυλακή και η ηγεσία στο εξωτερικό. Και να γίνουν εκλογές τον Μάη, φοβάμαι πως θα είναι σαν τις εκλογές του Καραμαλή το 1961, όπου τα σώματα ασφαλείας προέβησαν σε εκτεταμένη τρομοκρατία και νοθεία του εκλογικού αποτελέσματος. «Και τι προτείνεις, Γιώργη, να διαφορήσουμε για την εκλογική μάχη?» με ρώτησε η Άννα ειρωνικά και αμέσως συμπλήρωσε. «Το αντίθετο πρέπει να γίνει. Να παλέψουμε για δυναμωμένη εδά στις εκλογές. Να καταφέρουμε να μπουν όλα τα μέλη μας στη μάχη, ώστε να μην μείνει άπραγος κανείς. Το προεκλογικό υλικό που θα μοιράσουμε θα πρέπει να φτάσει και στο τελευταίο καλύβι και να προμηθευτούν όλοι οι σύντροφοι κουπόνια και να είναι επιτυχημένος ο εκλογικός έρανος και να ανταπεξέλθουμε στα μεγάλα έξοδα. Ο φασισμός έρχεται τροχάδινε πάνω μας και εμείς βαφκαλιζόμαστε πως θα φτάσουμε στη Βουλή με πιότερους αντιπροσώπους, μου φαίνεται. Αντί να προετοιμάσουμε τον λαό και να ξαναστήσουμε τον παράνομο μηχανισμό μας για να μην διαλυθούμε και ξεκόψουμε από τις μάζες μόλις σκουρίνουν τα πράγματα. Το ένα δεν αναιρεί το άλλο, σύντροφε. Όλα μέτωπα του ίδιου αγώνα είναι. Και η οργανωτική προετοιμασία για την ένταση της ταξικής πάλης είναι αναγκαία και η μαζική κινητοποίηση που θα οδηγήσει σε ένα θετικό εκλογικό αποτέλεσμα, το οποίο θα μπορούσε να συμβάλλει στην αλλαγή των συσχετισμών και τη μελλοντική νομιμοποίηση του κόμματος. «Σαν πως φτουράει σε τίποτα το εκλογικό αποτέλεσμα από μόνο του», μουρμούρισα, ξεφυσώντας ύστερα από τα ρουθούνια και αφού χαμήλωσα το βλέμμα συμπλήρωσα. «Ξεχνάμε πως μετά την άνοδο της ΕΔΑ στις εκλογές του 58 και ενώ όλοι χαιρόμασαν σαν τρελοί, τα πράγματα χειροτέρεψαν και ο αγώνας δεν πήρε τα πάνω του ποτέ». Η Άννα ετοιμαζόταν να απαντήσει και είχε ενώσει τις παλάμες μπροστά από το στήθος, τρίβοντας τα δακτυλά της από εκνευρισμό. Μια δυνατή βροντή ακούστηκε τότε. Η λάμψη ενός κεραυνού φάνηκε, άστραψε πάνω στα τζάμια του παραθύρου και ευθύς έσβησαν όλα τα φώτα στη γειτονιά. Μετά τη διακοπή του ηλεκτρικού ρεύματος άρχισε να βρέχει δυνατότερα, τόσο ραγδαία που ηχούσε σαν το νερό να πετροβολούσε τα παραθυρόφυλλα, τις πλάκες και τις σκεπές των σπιτιών. Κι αν σιωπούσες για λίγο και αφού γκραζώσουν, θα άκουγες τα ξύλινα παραθυρόφυλλα από τα παρακείμενα κτίρια να ανοιγοκλίνουν απότομα από τον άνεμο και να κοπανιώνται πάνω στη χοντροπελεκυμένη πέτρα των τοίχων. Παρά το σκοτάδι, η Άννα παρέμενε καθισμένη στην καρέκλα ατάραχη, έχοντας πλέον ακουμπήσει τις παλάμες επάνω στα γόνατά της. Εγώ σηκώνομαι ορθώς, στρίβω το κορμί 90 μοίρες στα δεξιά και, σέρνοντας τα πέλματά μου στο πάτωμα, βηματίζω αργά ως την άκρη του δωματίου, προς το
μικρό ξύλινο κομμωδίνο ακουμπισμένο στον τοίχο πλάι στη μεσόπορτα. Στέκομαι εμπρός του, λυγίζω τον δεξιαγώνα ψάχνοντας τη συρταροθήκη. Και αφού αγγίζω το πόμολο του πρώτου συρταριού, το αδράχνω σφιχτά και το τραβώ προς το μέρος μου. Ύστερα ανοίγω τα δάχτυλα, τα απομακρύνω από το πόμολο και ψαχουλεύω με την ανοιχτή παλάμη το εσωτερικό του συρταριού. Βρίσκω το κουτί με τα σπίρτα και ένα κυλινδρικό κερί, τα κλείνω στη χούφτα και σηκώνω τον πύχη, βγάζοντας την παλάμη έξω από το συρτάρι. Χώνω το κερί στην τσέπη του πουκαμίσου, φέρνοντας την παλάμη στο αριστερό στήθος, σμίγω τους καρπούς εμπρός από το στέρνο και μεταφέρω το κουτάκι με τα σπίρτα στην αριστερή χούφτα. Βγάζω ένα σπίρτο, κρατώντας το με τον δείκτη και τον αντίχειρα του δεξιού χεριού, και αφού πλαγιάζω το σπιρτόκουτο, περιστρέφοντας τον αριστερό καρπό, τρίβω την γρουμποτή κεφαλή στην τραχιά επιφάνεια του κουτιού. Το σπίρτο ανάβει και το κρατώ από την άκρη του κατακόρυφα, με τη φλόγα προς τα πάνω. Πλησιάζω την αριστερή παλάμη στο στήθος και την τσέπη του πουκαμίσου. Αδράχνω το κερί από το μέσον του κορμού του και το πλησιάζω στο αναμένο σπίρτο, βάζοντας φωτιά στο φυτίλι. Κατόπιν, στερεώνω το κερί μέσα σε ένα γυάλινο ποτήρι που υπήρχε πάνω στην επιφάνεια του κομμωδίνου, σουφρώνω τα χείλη και φυσώ αέρα σβήνοντας το σπίρτο κι ύστερα το αφήνω να πέσει στο πάτωμα, απομακρύνοντας ελάχιστα τον δείκτη από τον παράμεσο και αδράχνω το κυλινδρικό ποτήρι με τη δεξιά χούφτα. Κάνω μισή περιστροφή, βάζοντας ταυτόχρονα το σπιρτόκουτο στην αριστερή τσέπη του παντελονιού, αντικρίζω το γραφείο, βαδίζω αργά προς το μέρος του, προσέχοντας μη σβήσει το κερί, και ακουμπώ το ποτήρι στη δεξιά άκρη της επιφάνειας του γραφείου, προς την πλευρά της Άννας. Ευθυγραμμίζω το χέρι με τον κορμό, αφήνοντάς το να πέσει χάμω και στρίβω 90 μοίρες αριστερά. Κάνω 2 βήματα προς το κρεβάτι, μισή περιστροφή και κάθομαι και πάλι στο στρώμα, ακούγοντας τον σειρμάτινο σουμιέ να τρίζει ξανά. Βλέποντας ένα φωταγωγή στο δωμάτιο, Γιώργο, θυμήθηκα μια παλιά παροιμία, είπε η Άννα χαμογελαστή. Από το να καταργέσει το σκοτάδι, καλύτερα άναψε ένα κερί. Άναψα. Από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου ανάβω, μα τα σβήνει όλα ο άνεμος. Δύναμη να έχεις, να συνεχίσεις να ανάβεις, Γιώργο. Κάποια φλογίτσα κάποτε θα λαμπαδιάσει. Μακάρι. Πολύ φοβάμαι όμως πως προτού γίνει αυτό θα μας ζώσουν πηχτά σκοτάδια, αποκρίθηκα μελαγχολικά. Και αφού την κοίταξα κατάματα, εξακολούθησα. Έπρεπε να έχουμε δει τα σημάδια νωρίτερα. Δεν είδαμε την Ινδονησία που σφάξανε 500.000 κομμουνιστές. Πως ο λαός όταν φοβάται μην καεί η σφαγιαστή σκοτώνει και τα αδέρφια του. Ξεχάσαμε τη μεταξική δικτατορία και τα μετεμφυλιακά παθήματα. Όλα αυτά που πρέπει να τα φωνάζουμε και να τα μάθουν μέχρι και οι πέτρες. Τα ξεχάσαμε, ελπίζοντας να φτάσουμε μπροστά στις κάλπες και να σωθούμε δημοκρατικά. Τίποτα δεν έχει ξεχάσει το κόμμα, σύντροφε, κι ούτε τρέφει κανείς μας αυταπάτες περί δημοκρατικής υπεράσπισης των ταξικών συμφερόντων του λαού. Δεν είμαι και τόσο σίγουρος. Η τάση της ΕΔΑ με έχει προβληματίσει τελευταία. Από το 1961 και έπειτα, εμέσως πλην σαφώς, στηρίζει την Ένωση Κέντρου, θεωρώντας την ως όχημα εκδημοκρατισμού της χώρας. Της είπα αποφασιστικά και γύρα την πλάτη προς τα πίσω, ακουμπώντας τις ανοιχτές μου παλάμες επάνω στο χάκι πάπλωμα που κάλυπτε το στρώμα του κρεβατιού. Ύστερα εστίασα το βλέμμα στα μάτια της Άννας που λαμπύριζαν ανακλώντας τη λάμψη της φλόγας του κεριού. Κοίταξα τα βοθουλωτά μαγουλά της από την αριστερή πλευρά του προσώπου της φωτισμένα και από τη δεξιά σκοτεινά, και τα καστανά της μαλλιά που μέσα στο μισοσκόταδο του δωματίου φαινόνταν στη ρίζα τους κατάμαυρα, ενώ στις άκρες, όπως τα φώτιζε η λάμψη του κεριού, οι μπούκλες τους μοιάζανε να ξανθίζουν. Βλέποντας το πρόσωπό της να αναψοκοκκινίζει καθώς ετοιμαζόταν να απαντήσει, έγιρα τον λαιμό στα αριστερά
και έστριψα τη ματιά μου στο παράθυρο. Ταυτόχρονα, με το αριστερό χέρι, ψαχουλεύω το κρεβάτι, ψηλαφώντας με την παλάμη το πάπλωμα, ώσπου βρίσκω το πακέτο με τα τσιγάρα. Το αδράχνω και, λυγίζοντας τον αγώνα, το φέρνω στο ύψος του στήθους. Τίνω τον πύχη προς την Άννα, κρατώντας το πακέτο με τρόπο που να προεξέχει το πάνω του μέρος από τη χούφτα μου και εκείνη σηκώνει τα φρύδια της αποδοκιμαστικά. Αποθέτω και πάλι το πακέτο στο κρεβάτι, μουρμουρίζοντας «Ούτε εγώ θα καπνίσω» και βάζω την παλάμη στο γόνατο επάνω. Σύντροφε, η ΕΔΑ εκπροσωπεί το πολιτικό φάσμα που κάλυπταν τα κόμματα που απάρτιζαν το ΕΑΜ και η στελέχωσή της γίνεται από το κόμμα. Ουσιαστικά αποτελεί πολιτική έκφραση του παράνομου Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, απάντησε εκείνη χολωμένη, σφίγγοντας τα δόντια. Από το 1958 που αποφασίστηκε η διάλυση των κομματικών οργανώσεων και η ένταξή μας στην ΕΔΑ, λειτουργούμε σε συνθήκες πολιτικής αποσύνθεσης. Μια μεταβατική προσαρμογή ήταν αυτή, λόγω της πολιτικοστρατιωτικής ήττας του εμφυλίου, μέχρι να σταθεί και πάλι το κόμμα στα πόδια του και να επιστρέψει η ηγεσία στη χώρα. Μέχρι να σταθεί το κόμμα στα πόδια του, θα έχουμε χάσει εμείς τα δικά μας, απάντησα. Δεν ξέρουμε προς τα που να βαδίσουμε, Άννα. Με όσα μέλη μιλώ, τούτο μου λένε. Είναι λες και έχει δημιουργηθεί μια νέα αρχή στο εσωτερικό και έχει μετατοπιστεί το κέντρο των αποφάσεων στην ΕΔΑ, η οποία εξελίσσεται αυτόνομα και δίχως επικοινωνία με την ηγεσία μας. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας είναι η ΕΔΑ, σύντροφε. Διαχωρίζεις αυτό που είναι ένα, αποκρίθηκε η Άννα υψώνοντας τον τόνο της φωνής της. Δεν νομίζω, αναφώνησα και αναβλεμάτισα, κοιτώντας το ταβάνι εξεφυσώντας. Παντού ΕΔΑ βλέπω, ενώ το κόμμα έχει καταστεί πολιτικό φάντασμα. Ένας μυστηριώδης, παράνομος μηχανισμός, στον οποίο διαρκώς αναφερόμαστε δίχως να είμαστε σίγουροι πως όντως υπάρχει. Πολιτικό φάντασμα, επανέλαβε κατάπληκτη και ύστερα πρόσθεσε. Μα την απόφαση του 1958 για τη διάλυση των ΚΟΒ την ανέρεσε η 8η Ολομέλεια Προδιετίας, δίνοντας εντολή για την εκ νέου δημιουργία των κομματικών οργανώσεων. Και εκτός αυτού, το κόμμα έχει μεριμνήσει για όλα. Με τη δημιουργία του Γραφείου Εσωτερικού στις αρχές του 1963, ελέγχει συστηματικά τις διεργασίες εντός της ΕΔΑ και των Λαμπράκηδων. Όσο το είδες εσύ το Γραφείο Εσωτερικού, άλλο τόσο το είδα κι εγώ, αποκρίθηκα. Το μόνο ξεκάθαρο είναι πως η ΕΔΑ προσδοκάει δημοκρατική, θεσμική έκφραση των λαϊκών αιτημάτων και περιχαρακώνει το κίνημα στα πλαίσια της αστικής πολιτικής. Και απ' την άλλη, η ηγεσία του κόμματος, ευρισκόμενη στο εξωτερικό, αγνοεί τις πιέσεις και τις διώξεις που δεχόμαστε εδώ. Πιέσεις που οθούν ακόμη και τα πιο σκληροτράχυλα μέλη μας να εναποθέσουν τις ελπίδες τους σε δημοκρατική έκβαση των ταξικών αγώνων. Φτάνει, Γιώργο. Δεν έχω άλλο χρόνο για να σε διαφωτίσω. Τα ζητήματα αυτά μπορείς να τα συζητάς με τον Ηλία, που έχετε συχνότερη επαφή. Αποκρίθηκε και σηκώθηκε απότομα, ορθή, αδράχνοντας με το δεξί χέρι την τσάντα από το πάτωμα. Η Άννα παρέμεινε ακίνητη στο κέντρο του δωματίου με το κορμί της στιτό, μα τη στιγμή εκείνη ήχησαν οι καμπάνες του Αγίου Σπυρίδωνα. Όταν έπαψε να ακούγεται και ο τελευταίος χτύπος, ο έκτος, ακούστηκε ένα οξύ κρότημα, σαν κάποιος να χτυπά τις αρθρώσεις των δακτύλων του σε ξύλινη πόρτα, που επαναλήφθηκε 3 φορές, προερχόμενο από το διαμέρισμα του ισογείου. Ο άνεμος έξω δυνάμωσε και ακουγόταν στο σπίτι απρογμές στα σανίδια και ανοίγματα στα κουφώματα, ενώ η φλόγα του κεριού τρεμόπαιζε και δημιουργούσε αλόκοτες σκιάσεις επάνω στην ξεφτισμένη ταπετσαρία του τοίχου. Κρατώ για μερικά δευτερόλεπτα την ανάσα μου, εστιάζοντας την ακοή στο κάτω διαμέρισμα, και ύστερα σηκώνομαι όρθιος, βάζοντας δύναμη στους μύες των μυρών, στέκομαι ακίνητος πρόσωπο με πρόσωπο με την Άννα. Κατόπιν στρέφω τον κορμό 90 μοίρες προς τα αριστερά, κρατώντας τα πέλματα ασάλευτα. Τον γέρνω ελαφρώς προς τα κάτω, τεντώνω το δεξί χέρι
και αδράχνω τις σημειώσεις της εγκυκλίου. Ισιώνω και πάλι το σώμα, φέρνω τον πύχη πίσω από την πλάτη, λυγίζοντας τον αγκώνα. Ανασηκώνω την άκρη του πουκαμίσου, τραβώντας την προς τα πάνω με τον μικρό και τον παράμισο και σπρώχνω τις σημειώσεις ανάμεσα από τη ζώνη του παντελονιού και το κύλωμα της ραχοκοκαλιάς. «Ποιος μένει στο κάτω διαμέρισμα?» με ρωτάει η Άννα απορριμμένη. «Δεν έχω ιδέα. Είναι νέος νικάρης», απαντώ ψιθυριστά. «Καλύτερα να φύγουμε, Γιώργο. Εμένα με περιμένουν στα γραφεία και εσύ καλό θα ήταν να επισκεφτείς τον Ηλία», αποκρίθηκε χαμηλόφωνα και, σηκώνοντας το αριστερό χέρι, φέρνοντας τον καρπό στο ύψος του μετώπου, έσιαξε τα μαλλιά με την παλάμη. Λύγησα τον αριστερό αγκώνα, έστρεψα τον πύχη κατά το παράθυρο και πήρα στη χούφτα το ποτήρι με το κερί που ήταν ακουμπισμένο στο γραφείο. Με έναν μεγάλο διασκελισμό προσπέρασα την Άννα και κατευθύνθηκα προς την εξώπορτα. Την ανοίγω, τραβώντας την προς το μέρος μου από το μπρούτζινο χερούλι, το οποίο είχα στρέψει προς τα κάτω με την παλάμη, και βγαίνω στον στενό διάδρομο. Παραμερίζω, κάνοντας ένα πλάγιο βήμα προς τα αριστερά, στρέφω το σώμα 90 μοίρες προς τα δεξιά, ανασηκώνοντας και μετακινώνοντας τα πέλματα και περιτροπής, μετατοπίζοντας το βάρος μου πρώτα στο ένα και ύστερα στο άλλο, ώσπου να σταθώ αντίκρι στον άβαφο τοίχου, με τη μέση να κουμπά στα κυκλειδώματα του διαδρόμου. Φέρνω τους πύχες εμπρός από το στέρνο, σμίγω τους καρπούς των χεριών και μεταφέρω το ποτήρι με το κερί στην αριστερή παλάμη. Ευθυγραμμίζω το δεξί χέρι με το σώμα και κρατώ το αριστερό σε σταθερή θέση, έχοντας τον αγκώνα λυγισμένο 90 μοίρες. Η Άννα βαδίζει προς το μέρος μου, περνά την πόρτα και προπορεύεται. Πατώντας επάνω στις τετράγωνες τάβλες του διαδρόμου, αγγίζοντας με τη δεξιά της παλάμη τον σοβατισμένο τοίχο για να μη σκοντάψει μες στο σκοτάδι. Γέρνω λίγο τον κορμό προς τα εμπρός, τίνω τον δεξί βραχίωνα, αδράχνω με τα κροδάκτυλα το εξωτερικό κυλινδρικό πόμολο της πόρτας και το τραβώ προς το μέρος μου, λυγίζοντας τον αγκώνα για να την κλείσω. Ύστερα στρέφω το κορμί δυτικά και βηματίζω στον διάδρομο, 1 μέτρο πίσω από την Άννα. Εκείνη φτάνει στη σκάλα, γυρνά το κορμί της κατά την εξώπορτα του κτηρίου, τραβά με τα δάκτυλα του αριστερού χεριού το μακρύ της φόρεμα προς τα πάνω για να μην το πατήσει και αρχίζει να κατεβαίνει τα σκαλοπάτια. Την ακολουθώ βήμα το βήμα, σηκώνοντας το ποτήρι στο ύψος του προσώπου για να της φέγγω καλύτερα. Η βροχή είχε σχεδόν σταματήσει και ο άνεμος κόπασε, καθώς η Άννα κατέβαινε τη σκάλα. Στην ησυχία του περιβάλλοντος χώρου ακουγόταν μονάχα το φόρεμά της που θρώιζε επάνω στις ακμές των σκαλοπατιών και κάπου ένας αμυδρός γουδούπος από το χτύπημα του λιγοστού τακουνιού των παπουτσιών της πάνω στο ξύλο. Η πόρτα του ισόγειου διαμερίσματος ήταν κλειστή και η σκουρόχρωμη ομπρέλα της Άννας βρισκόταν ακόμη ακουμπισμένη στη γωνιά του τοίχου πλάι στην εξώθυρα. Με τη μεταλλική ακμή της στερεωμένη στο δάπεδο και περιμετρικά της μια μικρή οοειδή κοιλίδα νερού, σχηματισμένη από τις σταλαγματιές που κατρακυλούσαν από το αναδιπλωμένο αδιάβροχο ύφασμα μέχρι το ξύλινο πάτωμα. Φτάνοντας μπροστά στην εξώθυρα, η Άννα παραμέρισε κάνοντας ένα πλάγιο βήμα αριστερά και εγώ βάδισα αργά προς την έξοδο. Στάθηκα μπροστά από την πόρτα, έντυνα το δεξιό βραχίωνα, έστρεψα με τη χούφτα το χερούλι προς τα κάτω και την άνοιξα, σπρώχνοντας την προς τα έξω με τα δάχτυλα. Η Άννα διέσχισε το κατόφλι της πολυκατοικίας, βγήκε στο πεζοδρόμιο, έστριψε το κορμί δεξιά και έκανε 2 μικρά βήματα. Ύστερα, με μισή περιστροφή του κορμού της, στράφηκε προς το μέρος μου. Εγώ σούφρωσα τα χείλη, φύσηξα δυνατά προς το φυτίλι του κεριού, σφύνοντας τη φλόγα, λύγησα τα γόνατα και, γέρνοντας τον κορμό, κατέβασα το αριστερό χέρι προς το δάπεδο, αφήνοντας το ποτήρι δίπλα στο κάσωμα της πόρτας. Στη συνέχεια, ίσιοσα τον κορμό,
ενώ στα ρουθούνια μου έφτασε η οσμή της κάπνας από το σβησμένο φυτίλι. Τέντωσα τα πόδια και με ένα μεγάλο βήμα στάθηκα στο πεζοδρόμιο. Δίχως να στρέψω τον κορμό, έτεινα το δεξιχέρι προς τα πίσω και έσπρωξα με δύναμη το ξεβαμένο ξύλο της πόρτας να την κλείσω. Το πορτόφυλλο κοπάνισε πάνω στο κάσωμα, μα η γλώσσα της κλειδονιάς δεν κρατήθηκε μέσα στην εγκοπή του ξύλου και η εξώθυρα αφέθηκε μισάνοιχτη. Έκανε ένα βήμα διαγώνια προς τα εμπρός και τα δεξιά και ζήγωσα την Άννα που με κοιτούσε κατάματα. Το νερό εμπρός από την είσοδο του σπιτιού έρεε πάνω στο πλακόστρωτο πεζοδρόμιο, αφήνοντας έναν ήχο μακρόσυρτο και έβρεχε τους αστραγάλους μου. Η Άννα, τίνοντας τον αριστερό βραχίωνα, έσφιξε με τα δάκτυλά της τον δεξί μου πύχη και είπε «Να βρεις τον Ηλία, να καλέσετε τα μέλη της περιοχής σε συνέλευση και να διαβάσετε την εγκύκλιο». «Ναι, συντρόφισσα, έτσι θα κάνω», απάντησα. «Να αγωνιστούμε, να τιμήσουμε τη μνήμη του Φίλιππα, Γιώργη», πρόσθεσε. «Ναι, για τον Φίλιππα», απάντησα χαμηλόφωνα. «Καλή δύναμη σε μας που συνεχάμε τον αγώνα», είπε, τραβώντας πίσω το χέρι της και στρέφοντας το κορμί 180 μοίρες. Κι ύστερα άρχισε να βαδίζει βιαστικά κατά τον Κηφισό. Μερικές σταγόνες νερού έπεσαν τότε επάνω στο τριχωτό της κεφαλής μου, κύλησαν από τα μαλλιά στον αυχένα. Έφνης, έστριψα το κορμί προς τα αριστερά και άρχισα να βαδίζω κατά την εκκλησία του Αγίου Σπυρίδωνα. Δίχως να σταθώ, σήκωσα το δεξί χέρι, λιγώντας τον αγώνα, φούχτιασα τον γιακά του πουκαμίσου και τον κούμποσα με τα δάχτυλα. Πλέον είχε νυχτώσει για τα καλά και ο αγέρας ήταν ψυχρός. Περπατώντας, ανάβλεψα προς τον συννεφιασμένο ορίζοντα κι ύστερα έστρεψα τη ματιά μου δεξιά, στο απέναντι πεζοδρόμιο. Στον δεύτερο όροφο της πολυκατοικίας, μέσα από ένα παράθυρο με ανοιγμένα γαλάζια πατζούρια, είδα αναμένη την κρεμαστή λάμπα οροφής ενός δωματίου. Η διακοπή του ρεύματος είχε αποκατασταθεί. Μερικά δευτερόλεπτα αργότερα άρχισαν να ανάβουν η μία μετά την άλλη και οι λάμπες στους φανοστάτες του πεζοδρομίου. Ο δρόμος φωτίστηκε και εγώ έστρεψα τις κόρες των ματιών χαμηλά, κοιτάζοντας το ριάκι του νερού που κυλούσε γοργά εξαιτίας της κάθετης κλίσης του δρόμου. Συνεχίζοντας να βαδίζω, εισέπνευσα βαθιά, ξεροκατάπια το σάλιο μου, εξέπνευσα από τα ρουθούνια με δύναμη και μονολόγησα ψιθυριστά. «Καλή δύναμη σε μας».